σου, Αντριάννα. Γεια. Πού πάμε? Στην Αθήνα. Τι θα κάνουμε εκεί? Θα δούμε κάποιους φίλους μας. Αυτά. Θα περάσουμε ωραία. Χριστουγεννιάτικο mood. Τι? Χριστουγεννιάτικο mood. Ναι. Μια χαρά. Φτάσαμε. Δεν ξέρω ποιο. Στην Αθήνα. Το μόλ. Και Και τώρα πάμε να φάμε. πάμε να τσιμπήσουμε κάτι. Ωραία. Εγώ δεν ξέρω τι να φάω ακόμα. Αλλά καλά, θα δούμε. Εσύ ξέρεις? Όχι, κάτσε να βρούμε να κάτσουμε πρώτα γιατί έχετε πανικός. Αθήνα. Στο The Mall Athens και θα πάμε τώρα να πιούμε μπάμπλο. Ξέρεις ποια γεύση θέλεις? Τώρα περιμένουμε εδώ για το bubble tea. Ποιο γεύση πήρες τελικά? Εγώ πήρα blueberry με μπιλάκια λεμόνι. Αυτό μας είπαν πως είναι καλό, αυτό πήρα. Και η Ναταλιάνα πήρε γεύση φράουλα. Τι μπιλάκια? Φράουλα. Όλα φράουλα. Λοιπόν, έχουμε πάρει τον bubble tea. Θέλω να μου πεις τη γνώμη σου αφού πρώτα δοκιμάσεις. Τέλειο. Εσένα πώς σου φάνηκε? Τέλειο. Αλήθεια, τι έχεις? Φράουλ, φράουλ. Φράουλα και φράουλα μπιλάκια. Μήπως να δοκιμάσει λίγο και η μαμά να μας πει. Ξεκινάμε από αυτό. Wow! 8 στα 10 το δικό σου. Το δικό σου είναι 9 στα 10. Εσύ, πόσο το βαθμολογείς? 10 στα 10 εμένα. 10 στα 10, 10 στα 10 δεν έχεις βάλει ποτέ όμως. Ναι, γιατί είναι Απίστευτο. τέλειο. Εγώ βάζω 9 στα 10. Τέλεια, τέλεια, τέλεια. Εδώ είμαστε. Έχω 2 κρεβάτια εδώ. Γεια! Και έλατε. Τηλεόραση εδώ. Τώρα ακολουθούμε την Ναταλιάνα εδώ. Αυτό είναι της μαμάς και του παπά και το άλλο είναι το δικό. Έχουμε το δικό μας δωμάτιο εδώ. Με κρεβάτι. Master bed. Είσοδο. Και εδώ είναι στο μπάνιο μας. Shower. Μια χαρά. Τι κάνεις εδώ, αυτή τη στιγμή? Τι κάνετε εδώ, Δεν έχει τίποτα άλλο εκτός από αυτό εδώ. Αλλά δεν έχουμε τι άλλο να δούμε. Καλά, θα φύγουμε σε λίγο. Πού θα πάμε? Θα δεις έκπληξη. Εσύ τι κάνεις? Δείτε εδώ, γιατί μας δώσανε δώρο. Χαλβά φαρσάλο. Πολύ ωραία, με νεράκι. Πού είμαστε? Grand Hyatt. Έτοιμοι? Τι έγινε, σαν να κρύωσες λίγο, Ναι. Οπ! Ακρόπολη. Τι έχουμε εδώ? Α, έχουμε κανένα 2 πισίνες. Μάλιστα. Τώρα είμαστε στο Σύνταγμα, κάπως έτσι λέγεται. Πλατεία Συντάγματος καλή. Πλατεία Σύνταγμα. Είναι η πιο διάσημη πλατεία της Ελλάδας. Και έχουν στολίσει πάρα πολύ. Ω, Χριστούγεννα στην Αθήνα. Δες τι ωραία που είναι. Σ' αρέσει το δέντρο? Τέλειο. Πώς βάλανε το αστέρι τόσο ψηλά. Με γερανό. Τώρα νομίζω πως θα πάμε να φάμε γιατί πεινάω. Τι θα φας? Δεν ξέρω. Ούτε δεν ξέρω. Πλατεία Συντάγματος Πλατεία και το δεντράκι. Τώρα ήρθαμε κάπου να φάμε και λέει tacos nachos και είναι Μέξικο φαγητά νομίζω γιατί αυτό φαίνεται εδώ πέρα και δεν ξέρω ακόμα τι θα φάω. Περιμένουμε να φάμε. Λοιπόν, ήρθαν τα τάκο. Δεν ξέρω τι είναι. Αλλά θα δοκιμάσω. Τέλειο. Το βάζω ένα 8,7 στα 10. Είναι σαν κρέας, αλλά λίγο πιο νόστιμο. Εγώ τώρα θα το δοκιμάσω. Τέλειο. Και το βάζω 8 στα 10. Τι είναι αυτό που έπαθες? Έπαθα σοκ, παιδιά, γιατί μου έλεγες ότι θα πάρουμε churros. Δεν ζητούσαμε κανέναν από εμάς. Ζήτησε η Αντριάννα Αντριάννα, στην αρχή. γι' αυτό. Έγινε το θέλημα. Του είπα για τα τάκο, θα φάει και τσούρο. Τι έχουμε εδώ? Εγώ πρώτη. Είναι αυτό. Ω, μέλι.
Έλα, πες, πόσο τα βάζεις? Τα βάζω 8,9 στα 10. Εγώ τα βάζω 10 στα 10 και πιο πολύ. Τι λες? Πού ήταν πιο ωραίο, στη Βαλένθια ή στη Βαρκελόνη? Βαρκελόνη. Έλα, τσούρος. Λοιπόν, είμαστε εδώ έτοιμοι για πρωινό. Καταρχήν εδώ πέρα είναι όλες οι μαρμελάδες, έλα από εδώ. Bakery full, για άλλα λίγο έτσι από εδώ αυγά. Ωραία, διαλέγεις και παίρνεις. Τι έγινε με το πρωινό μας? Έχω πάρει αυγά μάτια και μπέικον κουτσί, δημητριακά με μέλι, ψωμί, τηγανιά με μαρμελάδα ρουδάκινο και το ρορισατζί με ντόνατς. Και δεν πρόκειται να τα φάω όλα. Το πρωινό είναι τέλειο. Αυτά πήρα για σας. Βάζω 9,8 στα 10. Τόσο πολύ ωραίο πρωινό, Καλημέρα. Τριάννα, πού είμαστε? Σε μια χριστουγεννιάτικη αγορά είναι. Πήρες βραχιολάκι? Α, και καφέ. Για πάμε εδώ ευθεία. Είναι τεράστιο. Είναι τελικά μεγάλο. Τι είναι αυτά? Παπά, κοίτα. Πού από που μπήκες? Και πριν είχαμε σε ένα οροσκότεινο δωμάτιο. Σε ένα οροσκότεινο δωμάτιο που είχε Τι ένα είχε? καρουζέλ κάπως έτσι. Και σ' αρέσει η καπέλα. Πώς θα περάσει μέσα από τα σκοινιά? Εδώ, όπου αν πάει ήμουν 1 κιλό παραπάνω δεν χωρούσα από. Έλα. Έλα. Πέρασες. Σ' αρέσει? Γεια σας εδώ. 1 ώρα για να κατέβει. Ήταν καλό. Ναι. Πώς σου φάνηκε? Νόμιζα ότι σε πιθάνω. Έχουμε πει ότι θα πάμε κάπου στην Αντριάννα, αλλά δεν ξέρει πού. Θα ήθελα πολύ να ξέρω, αλλά δεν ξέρω. Θα το δεις μπροστά σου να χαμοφαίνεται. Είναι βασίλεμα, κάτι τέτοιο νομίζω. Εδώ θυμάμαι πως έχω ξαναπάρει. Είναι καφέ και είχε την Αλέξη χώρα του θαυμάτων. Ναι, αλλά τώρα έχει κάτι άλλο. Δεν ξέρω τι. Αυτό είναι. Δες τι έχει απ' έξω. Ωρε φίλε. Απίστευτο. Όπο, απίστευτο. Όπως καταλαβαίνεις, Αντριάννα, δεν έχει χώρο όχι να κάτσουμε ούτε να περάσουμε. Λοιπόν, είμαστε στα Fridays και έχεις να δοκιμάσεις steak φαγίτα. Έχω φάει στη Θεσσαλονίκη και είναι τέλειο. Αλλά θα δοκιμάσω και εδώ να δω αν είναι το ίδιο. Καλό. Σένα σ' άρεσε? Ναι. Δεν είναι είναι φαγητιάκι. Πάρα πολύ ωραία. Καλαμπόκιτο. Κοτόπουλο καλό. Πόσο του βάζεις? 8 στα 10. Εσύ πόσο βάζεις? 7,1 στα 10. Εσύ? 10 στα 10. Δεύτερη μέρα στο γυμνασίο. Εγώ τώρα πήρα ψωμί με μαρμελάδα ρουδάκινο και αυγά με μπέικον. Και μία βάφλα με μερέντα. Την προηγούμενη φορά είχα πάρει πάρα πολλά και δεν έχω σχεδόν τίποτα. Εσύ? Εγώ πήρα ψωμί ζαλάμι, Τίποτα ιδιαίτερο. όπως και χθες, και πήρα και βάφλα με μερέντα. Για να δούμε πώς θα πάει και αυτή η μέρα. Για ακόμη μια φορά πάλι θα φάει. Ναι. Τι θα φας? Κάνε ψώνια και τώρα θα φάει. Με κοτόπουλο και πατάτες. Αυγά, κοτόπουλο και πατάτες δεν θα φάει την υπόλοιπη μέρα δηλαδή. Αυτό αλήθεια είναι. Εσύ? Έχω μελέτα. Μιλάτε με χαρτί. Ναι. Μελέτα με μία κρέμα και γάλα-πόλη. Καλό. Είσαι και σε ωραίο μαγαζί. Αυτό το μαγαζί γράφει Athens με A. Μόνο στην Νορβηγία έχουμε A. Δεν είναι Athens, είναι Athens. Πίστευτο, Πώς θα δείχνουμε τι. Τα μάσευα αυτά τα χαρτιά. Οπότε... Saved for later. Είναι τέλειο το φαγητό και το βασιλικό 8,10 στα
8,10 στα 10. Όχι, 8,9 στα 10. Εσύ? 7 στα 10. Enjoy. Πού είσαστε? Και είναι πολύ ζεστή. Αυτές είναι οι διακοπές, είναι στο χειμώνα, στην πισίνα. Αυτά είναι. Περνάτε καλά? Ναι, τέλεια. Υπέροχα. Καλά δεν περνάς? Είναι τέλεια εδώ. Καλημέρα. Τελευταία μέρα διακοπών. Ναι, κρίμα. τρως? Σήμερα πήρα αυγά μάτια με ψωμί και λαδί. Βάφλες εδώ, φρούτα. Μία βάφλα με μερέντα, μπισκότο και αυτό εδώ δεν ξέρω τι είναι. Έτσι το πήρα για να δοκιμάσω αφού είναι η τελευταία μέρα και δεν θα το ξαναδώ ποτέ μου. Έτσι το πήρα. Όλο ψωμί, Και η μαμά και το φαγητό της. Σολομό. Σολομό, κασκό και φρούτα εδώ. Και κρουασανάκι. Υπέροχο λοιπόν το εστιατόριο και το ξενοδοχείο. Ναι, εγώ δεν θέλω να φύγω από την Αθήνα, αλλά θέλω να πάω στη Θεσσαλονίκη. Πώς είναι αυτό? Δεν ξέρω, πάντως δεν θέλω να φύγω. Εδώ έχουμε την Ακρόπολη. Δεν θέλω να φύγω, αλλά θέλω να πάω στη Θεσσαλονίκη. Καλή όρεξη. Ευχαριστώ. Άμα θέλετε να ξανακάνω τέτοια ταξίδια, μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe και το καμπανάκι για όλες τις ειδοποιήσεις και γράψτε μας στα σχόλια τι σας άρεσε πιο πολύ από το ταξίδι στην Αθήνα.